επίσημη υποδοχή των συγκροτημάτων από τον Δήμαρχο και από την Ομαρχία στο Δημοτικό Κινηματοθέατρο της πόλης, όπου είχαμε την δυνατότητα να δούμε πολύ σύντομα το πρόγραμμα όλων των ξένων συγκροτημάτων που εσείς θα δείτε εδώ από αυτή εδώ την πλατεία απόψε και αύριο το βράδυ. Απόψε ξεκινάμε με τους φίλους μας από την Ιορδανία. Σύνδεσμος Παραδοσιακού Θεάτρου του Υπουργείου Πολιτισμού της Ιορδανίας. Ιδρύθηκε το 2000. Έχει περίπου 50 μέλη, άνδρες, γυναίκες και μουσικούς. Διευθυντής του συνδέσμου είναι ο κύριος Μοχάμαντ Αμποακιούλα. Τεχνικός διευθυντής ο κύριος Μπάτζες Νάβαχαν. Συμμετείχε σε πολλά και ποικίλα φεστιβάλ. Στην Ουγγαρία, την Τουρκία, την Αμερική, την Αίγυπτο, το Ιράκ, την Κορέα, την Ιταλία. Οργάνωσε ο ίδιος ο σύνδεσμος ένα ιδιαίτερο φεστιβάλ πολιτισμού που ονόμασε το Βασίλειο της Ειρήνης και στάθηκε ικανό να συμπεριλάβει διαφορετικά συγκροτήματα από Ελλάδα, Ρουμανία, Συρία και την τοπική ομάδα της Ιορδανίας. Ιδιαίτερα τους ενδιαφέρουν οι παραδοσιακοί χοροί και το τραγούδι, καθώς και η ιστορία του γάμου στην Ιορδανία. Ένα αντίστοιχο δρόμενο θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε σε λίγο. Έχουν πολλούς ιδιαίτερους χορούς του ΣΥΠΟΥ, ίσως γιατί αποτελεί το βασικό αγαθό της διατροφής. Προγράφους του Καΐρου. Στο ρεπερτόριό του σήμερα έχει 17 παραδοσιακούς χορούς που αντιπροσωπεύουν την Ισμαηλία, καθώς επίσης και άλλων περιοχών της Αιγύπτου. Το συγκρότημα αντιπροσώπευσε την Αίγυπτο σε διάφορα φεστιβάλ. Ελλάδα, Βοσνία, Ουγγαρία, Ισπανία, Κίνα, Μαλαισία, Ιταλία, Βέλγιο, Γαλλία και αλλού. Τα ονόματα των χωρών είναι Φάρος, Χαγκάλα, Νούμπα και Τανούρα. Σας ευχόμαστε να περάσετε καλά και να παρακολουθήσετε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον όλα όσα θα δείτε και να σκεφτούμε όλοι μαζί πόσα πράγματα μας συνδέουν τους Έλληνες με αυτό που εμείς ονομάζουμε ανατολίτικο πολιτισμό. Και η μεγάλη πλέον ερώτηση, κατά πόσο η Ελλάδα είναι το σταυροδρόμι μεταξύ Ανατολής και Δύσης και πόσο πολύ ανήκουμε στην Ανατολή ή πόσο πολύ ανήκουμε στη Δύση. Καλή σας διασκέδαση. الله يبارك الله يزيد زد وعيد بعيد الله يبارك الله يزيد موسم خير وعم الناس عرش زفي وفرحة عيد عرش زفي وفرحة عيد Sonia. Hey, hey. قول المنزل يا ابو هلال ما عمرت البيادي خلي القمح تلال تلال وحبي منه الكوايا قول المنزل يا ابو هلال ما عمرت البيادي خلي القمح تلال تلال وعبي منه الكوايا شد الهمه يا ابو هلال لا تلحقنا الجمال جيب غمار وهات حمال جابرتي له يا هلال شد الهمه يا ابو هلال لا تلحقنا الجمال جيب غمار وهات حمال جابرتي له يا هلال زند بزند وايدي بيد الله يبارك الله يزيد زند بزند وايدي بيد الله يبارك الله يزيد موسم خير وعم الناس عرس زفي وفرحة عيد عرس زفي وفرحة عيد مني قامت
θαύλασες καλλιτεχνικές. Bravo, bravo!